Ήρθε μεγαλόχαρη και μου έδωσε άρτο. Δέος με το θαύμα της Παναγίας σε ηγούμενο της Ιεράς Μονής Κουτλουμουσίου. Καθηλωτική είναι η μαρτυρία του Γέροντα Χριστόδουλου, ηγούμενου της Ιεράς Μονής Κουτλουμουσίου. Ο Γέροντας συνήθισε να έρχεται στις αγρυπτήσεις της Μονής μας, όπου καθόταν στο σασίδι, απέναντι από την εφαίστειο εικόνα μας, τη φοβερά προστασία. Οι αδελφοί επίσης τον επισκέπτονταν συχνά, καθώς βέβαια και πλήθος προσκυνητών που φιλοξενούνταν στη Μονή μας. Όμως κάποια περίοδο, ήταν η χρονιά που είχε τα πρώτα συμπτώματα του καρκίνου. Πέρασαν 40 ημέρες χωρίς να φανεί, χωρίς να ανοίγει την πόρτα της καλύβης του και χωρίς να δώσει κανένα σημείο ζωής. Γεγονός που μας δημιούργησε ανησυχία. Κάποια μέρα λοιπόν αποφάσισα και κατέβηκα μόνος μου στο καλύβι του. Χτύπησα την πόρτα, αλλά επειδή δεν έλαβα απάντηση, κατάφερα και την παραβίασα. Παρότι ήμουν ανήσυχος από τη στιγμή της εισόδου μου, παραδόξως με κατέλαβε μια απροσδιόριστη και ανεξήγητη ηρεμία. Μόλις έφτασε στο μικρό του δωμάτιο, τον είδα να κάθεται σε μαξιλάρι κατάχαμα, με τα χέρια ακουμπισμένα πάνω στο σοφρά. Στο πρόσωπό του είχε εμφανίσει σημάδια εξαντλήσεως. Μπροστά του βρισκόταν ένα τσαμπί σταφύλι και ένα αρτίδιο. Πρόσεξα ότι ο χώρος ανέδινε μια άρρητη και πρωτόγνωρη ευωδία και ότι υπήρχε διάχυτη γαλήνη. Πήρα πρώτος τον λόγο και του ζήτησα συγγνώμη και του εξήγησα πόσο είχαμε ανησυχήσει. Εκείνος με ηρεμία και απλότητα, με φωνή που μόλις έβγαινε από τα πνευμόνια του, είπε: «Έκανα όλες αυτές τις μέρες νηστεία και προσευχή για τον κόσμο και για τα επερχόμενα δεινά. Εξαντλήθηκα όμως, και έτσι η Παναγία ήρθε και μου έδωσε αυτό το σταφύλι και τον άρτο. Δοκίμασε κι εσύ». Πήρα λίγο σταφύλι και είχε το χρώμα του ροδίτη, με μια ιδιαίτερη γεύση και άρωμα που δεν είχα ξανασυναντήσει. «Πώς ήταν γέροντα η Παναγία?» τον ρώτησα. Τότε υποβασταζόμενος σηκώθηκε με δυσκολία και μου έφερε μια μικρή εικόνα σε κορνίζα. Ήταν η Παναγία Ιεροσολυμίτισσα. «Πάντα παρουσιάζεται σαν την Ιεροσολυμίτισσα», μου είπε. Μιλήσαμε λίγο ακόμη και τον άφησα στην ησυχία του, γιατί έκρινα πως σε τέτοιες στιγμές δεν πρέπει να είναι κανείς αδιάκριτος. Υπήρχε τον καιρό εκείνο μία αγιογράφος μοναχή, ονόματι Τατιανή, της Ρωσικής Ιεράς Μονής Σμυροφόρου Αγίας Μαρίας της Μαγδαληνής, που βρίσκεται στους πρόποδες του απέναντι της Ιερουσαλήμ όρους των Ελαιών. Είδε δε η Τατιανή, καθώς κοιμόταν, το εξής όραμα. Είδε ότι την επισκέφθηκε στο κελί της μία άγνωστη μοναχή, η οποία της είπε: «Αδελφή Τατιανή, ήρθα να με ζωγραφίσεις». Η Τατιανή απάντησε: «Ευλόγησον, αδελφή, αλλά εγώ είμαι αγιογράφος και όχι ζωγράφος». Και η επισκέπτρια της λέγει: «Τότε να με αγιογραφίσεις». Η Τατιανή εξεπλάγει με το θάρρος της ξένης και απεκρίθη: «Δεν έχω ξύλο, πού να σε ζωγραφίσω». Και τότε η επισκέπτρια μοναχή της δίνει ένα σανίδι αγιογραφίσεως και λέγει: «Ζωγράφισε». Αλλά ενώ ζωγράφισε η Τατιανή τη μοναχή, είδε τα άμφια της να γίνονται χρυσά, το πρόσωπό της να λάμπει πολύ και την άκουσε να λέγει: «Ω μακαρία Τατιανή, μετά τον Απόστολο και Ευαγγελιστή Λουκά, θα με αγιογραφίσεις πάλι εσύ». Η Τατιανή τότε αντελήφθη ότι αγιογραφούσε την Παναγία. Εταράχθηκε και ξύπνησε. Αμέσως πήγε στην ηγουμένη και της διηγήθηκε το όραμα. Η ηγουμένη δυσπίστησε και της είπε να πάει να κοιμηθεί και αύριο να αγιογραφήσει μια εικόνα της Παναγίας. Καθώς όμως επέστρεφε, είδε να βγαίνει από το κελί της φως και αισθάνθηκε ευωδία. Τότε ειδοποίησε την ηγουμένη και μαζί εισήλθαν στο φωτεινό και βουδιάζον κελί, όπου είδαν εκπληκτικότερο θαύμα. Η εικόνα του οράματος βρισκόταν μέσα στο κελί πραγματική, αχειροποίητη. Η Αγία αυτή εικόνα της Παναγίας. Μετά από όλα αυτά, παρουσιάζεται και πάλι η Παναγία στη μοναχή και λέγει: «Να με κατεβάσετε κάτω στο σπίτι μου, στη Γεθσιμανή». Πράγμα που έγινε κιόλας. Από τότε η αχειροποίητη Αγία εικόνα της Παναγίας, η Ιεροσολυμίτισσα, βρίσκεται στο ιερό προσκύνημα του θεομητορικού μνήματος της Γεθσιμανής και θαυματουργεί καθημερινά. Και τις 3 φορές που πλημμύρισε ο ιερός ναός στη Γεθσιμανή, η εικόνα ανέβηκε μόνη της από το μαρμάρινο θρόνο που βρίσκεται και στάθηκε στο σύστημα εξαρισμού, χωρίς να στηρίζεται πουθενά. Τα θαύματά της άλλωστε είναι αναρρύθμιτα, όπου και αν πήγε. Η παραπάνω πληροφορία έχει ευρέως γνωστοποιηθεί, υποθεί και καταγραφεί μέσα από τις διηγήσεις Αγίων Γερόντων της πίστεώς μας, όπως για παράδειγμα του Αγίου Παϊσίου του Αγιορείτου, οι οποίοι είχαν την ευλογία όταν ζούσαν στον κόσμο αυτό να δουν σε οράματα την Παναγία πολλές φορές. Οι μαρτυρίες όλων συμφωνούν πως η Αγία αυτή εικόνα της Ιεροσολυμίτισσας είναι εκείνη που απεικονίζει ακριβέστερα από οποιαδήποτε άλλη τα χαρακτηριστικά της Αγίας μορφής της Παναγίας. Και επίσης, το θεομητορικό μνήμα αποτελεί τον καινό τάφο της Παναγίας μας, το ονομαζόμενο καινοτάφιο, αφού η Υπεραγία Θεοτόκος μετέστησε με το σώμα της στους ουρανούς την 3η μέρα από την κοίμησή της, διότι δεν ήταν δυνατόν να γνωρίσει φθορά το σώμα εκείνης, χάρη της οποίας ο Θεός έπλασε όλο τον κόσμο. Αναφέρει χαρακτηριστικά ο Μέγας Βασίλειος.
Απολυτίκιον της Παναγίας Ιεροσολυμητήσης. Τη σεπτή σου εικόνα, ως της δόξης σου σκήνομα. Η Ιεροσολυμήτισσα παρθένε προσκυνούμεν πανάχραντε. Εκ ταύτης γάρ πηγάζεις μυστικός θαυμάτων ποταμούς τας δωρεάς, και αρδεύεις τας καρδίας και τας ψυχάς των πίστη καρογιαζόντονσι. Δόξα το θείο τόκο σου αγνή, δόξα την παρθενία σου, δόξα την προσημά σου, ανεκφράστο προνοία άχραντε.